Πείτε μου ότι δεν είμαι η μόνη που υπάρχουν μέρες που θέλω να νιώθω περιποιημένη, αλλά δεν ξέρω και τι make-up να κάνω. Γι' αυτό σήμερα θα ξεκινήσω με το Be Sun Save από Apivita, που είναι αντιλιακή με χρώμα. Θα το απλώσω με το σφουγγαράκι μου σε όλο το πρόσωπο, καθώς δίνει ένα πολύ ωραίο φυσικό αποτέλεσμα στην καθημερινότητά μου και δεν νιώθω και το δέρμα μου βαρύ. Ειδικά τώρα το καλοκαίρι, ό,τι καλύτερο. Όσο πιο λίγα προϊόντα βάζεις, τόσο το καλύτερο. Έπειτα περνάω σε πούδρα και βάζω μόνο πραγματικά στα σημεία που χρειάζεται, γιατί δεν θέλω να βαραίνω την επιδερμίδα. Παρατήρησα τελευταία ότι με βολεύει πολύ να βάζω πούδρα με το σφουγγαράκι από το make-up, γιατί νιώθω ότι κάθεται λίγο πιο σταθερά από ότι με το πινέλο. Θα συνεχίσω με ρουζάκι. Προσωπικά τελευταία χρησιμοποιώ το από Emanuela, το Hello Dolly. Εδώ λίγο έτσι για να ζωντανέψουμε το βλέμμα και να φαίνεται το πρόσωπο, συγγνώμη, και να φαίνεται λίγο πιο φρέσκο. Τι σβήνουμε προς το πάνω. Προσωπικά μου αρέσει τελευταία αυτό το ρούζ, ενώ στην αρχή μου θύμιζε λίγο Barbie, να σας πω την αλήθεια, αλλά έχει αρχίσει να μου αρέσει, γιατί τώρα που είναι και καλοκαίρι, έτσι λίγο πιο έντονα τα χρώματα, τα θέλουμε κιόλας. Έπειτα θα περάσω σε μάσκαρα, θα συνεχίσω με τη μάσκαρα. Έχω παρατηρήσει ότι κάθε φορά που βάζω μάσκαρα, το παθαίνετε κι εσείς που ανοίγετε το στόμα ή μόνο σε μένα συμβαίνει αυτή η άβολη κατάσταση? Έτσι για να ανοίξουμε λίγο το βλέμμα και να φαίνεται λίγο πιο ολοκληρωμένο και το look μας. Για τα χείλη ή θα βάλω ένα γλωσσάκι, τίποτα το ιδιαίτερο, ή θα βάλω απλά ένα lip balm με χρώμα. Και εδώ, για να δείχνουν και ενυδατωμένα και φρέσκα. Οπότε μέσα σε λίγα λεπτά έχω το πιο safe make-up look και το πιο φυσικό θα έλεγα για μένα, γιατί δεν έκανα τίποτα από ό,τι είδατε. Σε κάνω και λίγο setting spray του ό,τι και αν έχουμε κάνει τέλος πάντων. Εύχομαι να μην είμαι η μόνη που το κάνω. Αυτά. Φιλάκια!